Και φίλοι του Supersport, καλώς ήρθατε στην πανέμορφη Σπάρτη. 10ο Εντούρο Λεωνίδας και ένας ακόμη αγώνας για το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Εντούρο. Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Εντούρο που έχετε την ευκαιρία να το παρακολουθήσετε μόνο από τις οθόνες του Supersport. Πράσος Αδάμος. Και αυτός μια συμμετοχή της Χελιμότο με μια KTM. Κύριος Σταματόπουλος. KTM στην διαδρομή Motocross. Λίγο κυράκι την πτώση, γλιστρήματα πολλά, λάσπη. Προσπαθούν όλοι να αποφύγουν αυτή τη μεγάλη λακκούβα εκεί με τα νερά. Ένα λάθος από τον Αδάμο Φράσο. Βγήκε από την ειδική διαδρομή cross country. Κοιτάξτε πόσο δύσκολη είναι στο τελείωμά της, με τις πάρα πολύ κλειστές στροφές. Ο Σπύρος Σταματόπουλος συνεχίζει. Θα κλείσει και αυτό στην ειδική. Το σύνολο σχεδόν των αναβατών του Πανελλήνιου Πρωταθλήματος Εντούρο έδωσαν το παρόν σε αυτήν εδώ τη διοργάνωση, με τον Αντώνη Πρίμο που είδαμε πιο πριν, τον Ανδρέα Καλαμπαλίκα, τον Αλεξόπουλο, τον Φώτη Αλεξόπουλο, τον Βασίλη Σιαφαρίκα. Ο Φώτης Καρής ήταν εκεί, ο Πολύκαρπος Νικολάου, ο Φίλιππος Κουδούνης, αλλά και ο Δημήτρης Αθανασουλόπουλος, ο Δημήτρης Πρέπας, ο Γιάννης Παμπουκιάν, ο Πράσος Αδάμος, ο Θανάσης Κούντρας, ο Χρήστος Τουμπανιάρης, ο Χάρης Πουλόπουλος, ο Δημήτρης Κόκκινος, ο Δημήτρης Τουμπανιάρης, Θανάσης Αργυρόπουλος, Μία Χούσαμπερ, ενώ με το νούμερο 15 ο Αντώνης Πρίμος είναι στην ειδική διαδρομή. Βασίλης Κιαφαρίκας,
τα ζέρσεϊ από το Παναμερικανικό Πρωτάθλημα, από τον Τρέιβις Παστράνα. Πολύκαρπος Νικολάου, μια συμμετοχή της Κελινμότο με μια Χοσβάρνα, ενώ τώρα με το νούμερο 15 ο Αντώνης Πρίμος κλείνει την ειδική διαδρομή. Διαδρομή και ο Βασίλης Κιαφαρίκας, έχει όμως μια πτώση, είπαμε πολύ δύσκολο εκείνο το κομμάτι στο τέλος. Φρανσαδάμος 41, πολύ δυνατά. Κοιτάξτε πως γλιστράει το γρασίδι, ενώ δείτε πάλι και την άτυχη στιγμή του Βασίλη Κιαφαρικά. Σπύρος Σταματόπουλος, ο Θανάσης Χούντρας με το νούμερο 400, μια συμμετοχή της Παξεβάνης με μια KTM. Ο Δημήτρης Κόκκινος περνά και αυτό στο τέλος της ειδικής. Δημήτρης Τουμπανιάρης, Μισλέν Βόρη συμμετοχή του. Ρίχνει ένα πάσαλο εκεί, κόβοντας το εσάκι, το σικέιν. Ο Χάρης Πουλόπουλος παίρνει κίνηση σε αυτή την ειδική. Βολεύει πολλούς αυτό εκεί το σικέιν, έτσι όλοι σχεδόν το ρίχνουν, άλλος με το πίσω τροχό, άλλος με το γόνατο. Θανάσης Αργυρόπουλος με τη Χούζαμπεργκ. Βασίλης Κιαφαρίκας.